Τραβάει. Τράβα και τον παίχτη. Θα το παγώσω στο βίντεο, Δεν πέρα. Βαρά, έτσι. Να μου σκοπανίσουμε την Παναγία. Βαρά, έτσι. Δεν μ' αλλάξεις. Όχι, τραβάει μας το χάμα, δεν τραβάει την κατά. Έλα που σε σκίσω τώρα. Βαρά, έτσι. Τραβάει, πού να δείχνει. Ρούι! Δεν τους πάει πάει μέσα. Δεν βγήκε η Παναγία αντιδράσω. Δεν μαλάκι. Βγάλω, βγάλω. Βράστα. Να δεις πως είναι η σκανία του, έχει κάνει κάτω. Αν και κρατή πως είναι η σκανία του. Έτσι είναι. Δεν βγάλω εγώ με την ουρά. Πότε το γίνει Γιατί δεν είναι ουρά. Γιατί δεν είναι ουρά. Ετοιμάστε για σούτ. Πάμε προς την άλλα, θέλω φορτωμένη. Εκεί μέσα. Τραβά και τα μόνια. Πουτάνα, θέλω να κάνω ένα ζουμ στην κάτα. Κάτσε, την πετάξεις πίσω τώρα. Πάρε. Ας το μάτι, πήγαινε από πόδια με το χάμο. Πήγαινε πίσω πέρα. Όχι, εδώ. Μπότ, βγάλε προθυμένη μας το φέρει ποτά. Βγάλε μια στην ορκαλή. Είμαι ανοιχτά πίσω λίγο. Δεν μου το Χριστό σου γαμώ. Ρε μαλάκα με την πετάς πάνω μου γαμώ. Μου βγάλει κανένα μάτι. Μαλάκας είναι αυτός. Ρε μαλάκα μου βγάλει κανένα μάτι. Δεν πιστεύω να είχα στην καλή φάση. Δεν μας βγάλει κανένα μάτι. Σηκώνεται και την πατάει, ρε μαλάκα. Μαλάκα την πάτησε. Αφού είστε μαλάκες. Είσαι σε μαλάκας, θα πάρω την πατάω. Εγώ σου πέταξα λίγη φίλους σου, το έχω πέταξα. Βράσει το διάλο. Τράβα την ώρα. Πήγα εκεί ήχος. Ναι, είναι πολιτικό. Είναι σκάνα το γραφείο. Δεν το ξεκάμω την Παναγία, θα τη σκοτώσω. Έλα. Ρέστος. Ναι, μαλάκι, σαν να σας είπα την πλάτη για το σημείο. Έλα. Κλείξω. Δεν το τώρα, μάλλον. Αν μην το ξυπνήσω, θα λαπάσει. Μποτ, κύριε, να δεις κάτι. Μποτ, αναλαμβάνεις ο γάτος στις πόδες σου. Μποτ, Χάλος πακός. Μποτ, αναλαμβάνεις την πετάξω ο γάτος στις πόδες σου. Μποτ, τράβα. Μποτ. Στον τέλο κουράστηκα. Και ο πρωταγωνιστής της γάτας, τούτο. Ο πρωταγωνιστής της γάτας. Μποτ, αναλαμβάνεις. Μαλάκα, κοίτα, τι είναι μάτι σου. Φωτάνε στη μάτι σου. Έλυσε μαλάκα. Πάρ' το να βλέπω ρε χαρμάνι. Βλέπεις. Βλέπω ότι με πέρασε ο άλλος. Μαλάκα, τα μισά. Έντρε. Δεν τους συγκίνησε. 3 λεπτά τραβάει μόνο. Σίγουρα θα σας συγκίνησε. Ναι, της γάτας. Πού είναι. Φαντάζεσαι τώρα δεν τα είχαμε καθαρίσει μέσα. Κάποιος να φυλάξει πέρα δεν υπάρχει. Ξέρω να το ξεπείς μας πήγε να σούτ. Μαλάκα. Προθυμένη ήταν. Σε κάνω σάκ. Πού είναι τρε. Κάτσε μου φάσει κάτι κύριε μαλάκα. Βλέπεις να συγκινεί. Μάτι ρε. Ρε μαλάκα, κοίτα που έχει πει γάτα. Ρε σφύρω. Έλα εδώ να σου μάρω. Κοίτα φώτα μου, Γιώργη. Κοίτα που έχει πει γάτα. Πού ρε. Σφύρωσε. Α, πρέλα. Έλα δεις. Τσάκω τους πόξους το καινούργιο. Θα μπω εγώ μέσα ρε. Τσάκω τους πόξους το καινούργιο. Πάρε εδώ, Γιώργη. Έλα. Γιώργη, τι ήταν, βενιά σου. Τσάκω τους πόξους το καινούργιο. Να μπω μέσα. Όχι, Κάτσε ρε μαλάκα για μη σου. Εκεί, μισό εκεί. Μπράβο από εκεί. Από εκεί. Να βρω, θες να μπει, να μπει μέσα θα ψοφήσει κάτω. Να μπει να δω. Έλα, βγάλω. Έλα, βγάλει ένα πέναντι έξω, βγάλει. Έχει, Γιώργη, κρύψε εσύ. Δεν την κάφερα πάνω. Μητσό, εκεί είσαι τώρα. Εκεί. Σε ποιον τη φέρω. Σε ποιον τη φέρω. Μου την κοπανάει και σου τάρω προς τα έξω. Κάτσε να βγάζω εγώ. Περίμενε να λίγο, να σου πω μέσα. Περίμενε. Σε μάνα. Κάτσε περίμενε να πάρω τη μάσκα μου, πάμε. Στο ρουλάκι. Πάμε, σε μάνα.
πέταξε. Με πιάσει. Ωραία. Τώρα πήγα από πίσω να το ψηλά. Έχει σημεία. Κάτσε. Περίμενε. Τι θες. Μπορεί να κατδιώξω ρε βέβαια. Όντως. Γιουράτς φαίνεται λάτσα μου. Εγώ δεν μπορώ να το ποιος να πιάσει. Ο Λάμπρος που είναι. Πάει το μολόγιο. Πού πάει. Πού είναι ρε. Πού είναι βρά. My name is Killer. Κάνεις το ξέρω το σκουπό ξέρω πάνω στο ίδιο. Δεν τραβάζω κιόλας. Άλλος όμορφος δεν βλέπεις εδώ ρε μαλάκα. Είσαι μαλάκα, με τραβάζω λίγο. Κάτσε μαλάκα, της την παραγίτσα. Άι φωτο. Πατινάρι. Ρε, μου σου πέρασε κάρτα. Μίτσο, φύγε. Γιώργη, το νόσο εκεί, Μίτσο, κάτσε στην πόρτα. Εδώ μου φαίνεσαι, ρε. Να φύγει, να δούμε που θα πάει. Θα πάει εκεί. Εκεί. Γιώργη, σου βγάζω προθυμένη, Ήρθε. Πάμε, Γιώργη, μη σου πέρασε, Γιώργη! Φέρτε το δάφο, Φέρτε το κλωτσί. Ρε, Γιώργη, ας πούμε να σου περάσει. Ποιες. Ρε μαλάκα πάω στον οροχήτη πήγε. Τσάκο. Πού τα τρία. Κύριε, θα φέρεις πολλά τα πιάτα μαλάκα. Γι' αυτό σου το φοβάμαι, τα σπάσω, έλα. Πάει πουτάνα ρε μαλάκα τα σπαχτήρια. Θα σπαχτεί. Ρε, από πίσω σου, θέλω να σου πω θα τα πίνουμε, γάμισα. Όχι, από πίσω ρε μαλάκα. Παιδάκι, φύγε. Γιώργη, Μίτσο, πήγαινε να σου περάσει από εκεί. Πήγαινε εκεί πέρα να σου περάσει. Ρε, Γιώργη, τι κάνεις. Πάμε τα πίνουμε, γάμισα. Αν πίνουμε στον οροκύτη, πάντα άνοιξε το νερό. Τι κάνει τους ξυνακίδια, ρε. Σκασέ. Τώρα βγίζει. Γαβγίζει, ρε. Βούτα τα τιμούρι, ρε. Έτσι κρόθερη. Πάτα με χειρό πριν από χειρό, ρε. Μπάγει σπαχτή μου. Μίτσο, μη σου φύγει από εκεί, σοβαρά. Ρε φίλε, τι να κάνω. Θέλω να της πατήσω σούτ, δεν μπορώ. Κι εγώ. Παλεύουμε τη γάτα. Το δάκουσε. Το έχει δαγκώσει. Τι θα ψυχείς τον άλλο καινούριο. Θα σας ρίξω το κεφάλι εγώ. Ρε μαλάκα, πάρ' το τέτοιο από εκεί. Ωραίος. Έτσι ακόμα την ώρα. Ένα μισό τσάκο με την ουρά. Είσαι μαλακάς. Όχι, γιατί δεν το κάνεις μαλακά. Γιατί κάνω όψτα. Πήγαινε εκεί. Ρε με τσόρα θα πω ουρά. Δεν πάω. Ωραίος. Άλλη μία δίνει. Άλλη μία είπα. Μη σε καβαλάει, έτσι. Πήγαινε εκεί. Πώς έχει διάκριση. Κάνει όψτε ρε. Όχι ρε μαλάκα, θα ρίξει τα πράγματα. Θα πάει από ψυχία ρε. Πάτα πρώτα. Θα πάει από ψυχία, μην είσαι στο μαλάκι. Πώς έχετε σπάσει εσύ. Πρώτο πίνω. Αυτό είναι. Τι είναι μαλάκα. Ναι, έφυγε τα χίλια μου, τι θα πήγε. Πιες ουρά. Δεν την πιάνω την ουρά, φοβάμαι. Μίτσο, πιες ουρά. Νάτι, τσακουρά. Θα πει πίσω του σχείου, Πού πάρε μαλάκα, δεν βλέπω. Τσακουρά, θα πεις στο σχέδιο. Από κάτω, τσακουρά. Τσακουρά θα Θα πω για την δίπλα μου. Είναι ουρά ρε μαλάκα, έλα ρε Μίτσο μη χαμιέσαι. πιάστε ρε τότε. Περίμενε. Μου το πετώ. Ω παπaya. Ρουλ! Γιώργη! Έλα τώρα βλαμμένε. Πού είναι, για την ουρά, δεν ξέρω. Χρειάζομαι στο ουρά. Λάμπρος στο ταβάνι πέτατε, το γάμο. Πού, Hey, θα θα πάει σε μηχανάκι, αυτό το λέω. Και δεν με κροτζείς το μηχανάκι. Μπορεί να μπει πίσω στο ψυγείο. Πάνω την καψερή. Πιάστε ρε μαλάκα, θα πεθάνει τι που είναι.
Ορίστε, ρε. Μίτσο, μη σου περάσει. Πού είναι? Κλείσε την πόρτα, ρε. Άστε ρε, άστε να φύγει, άστε να φύγει, άστε να φύγει. Ρε, πολύ τη βασανισμό, άστε να φύγει. Μίτσο, άστε να φύγει. Ρε, θα πει πουθενά και δεν μπορούμε να του κάνουμε. Άστε να φύγει. Άστε να φύγει. Μίτσο, άστε να φύγει. Έχουμε δύο επιλογές. Ή θα φύγει και δεν μπορεί να ξαναμπεί, ή θα κάτσει να πεθάνει. Οπότε το βίντεο. Γεια. Κάτσε πάνω να κλείσω πόρτα. Κάτσε πάνω να κλείσω μάτι. Κλείσουμε κάτω. Καμεραμάν. Καμεραμάν. Ρε, πρέπει να διώξουμε, μαλάκα. Άστε, αυτό την τσακώσουμε τώρα. Πρέπει να διώξουμε, μαλάκα. Πέντε, κοιτάξτε πώς πιάνουν μια γάτα μέσα στο κλουβί. Μέσα στην κλούβα βασικά. Ορίστε. Πρέπει να διώξουμε, πάνω στο κλωτσί. Όχι, μην την κλωτσίσεις. Μίτσο, τι κάνεις μαλακία. Είσαι μαλάκα, σου πατώ για να μην φύγει. Έλα. Έπιασε χαλί ρε. Ανοίγει την πόρτα. Όχι, Ας το ακόμα λίγο. Όχι, ρε μαλάκα. Όχι, όχι. Άστε ρε μαλάκα, ξενερώσου. Πες μέσα μωρή. Φύγε. Λοιπόν, φύγε Μίτσο, φύγε από εκεί. Φύγε από εκεί, εννοείται. Όπα. Άμα την κλωτσίσεις δεν μπορείς.